My darling, sweet darling, I love you. Oh Lord, yes I do, baby. My darling, sweet darling, I love you. Oh Lord, yes I do, baby. Κυνηγός για πιτιά, μπήκα λες σκηνές σαφάρι. Κοίτα, αν δεν γίνε γίνονται φωτιά με μπάρες που μοιάζουν με κάρι. Ό,τι δώσει και ό,τι πάρει δεν το πήραν χαμπάρι. Πως το ράπ είναι ναρκωτικό και το έχω σνιφάρει. Όχι δεν το έχουν λικάρει το τράκ σου. Απλά έχουν ξανακούσει τα κουπλέ σου, τα ρεφρέν σου, τα φλό και τα μπακ σου. Ξέρω θα σκάσουν με τράκ σου, πρέπει να την πάθουν. Πως νομίζεις θα αλλάξουν, οκ. Έχω πατήσει το save, δεν έχω απαιτήσεις. Λειτουργείς με delay και το ξέρω. Αυτό το version δεν είναι clean, μα το βλέπεις 4K. Ό,τι είπα εδώ δεν παίζει rewind, μόνο play. Δες το σκοτώνω σε public display. Και το απολαμβάνω, βλέπω το replay. Πως το ζουνε, πως το νιώθουν, τι όνειρα βλέπουν. Αφού η Αθήνα δεν είναι LA. Κοιτάζουν ρούχα αφού δεν το έχουν, το κάνουν cosplay. Ποιος τους είπε ότι είναι rapper, το κάνουν roleplay. Έχω στυλ υπνοτικό αλλά διώχνει όποιον θέλω. Γιατί το στυλ μου σκιάχτρο και με φωνάζουνε crane. Πέφτει blackout, άρα δεν είναι αυτό που βλέπεις. Ίσως είναι αυτό που νιώθεις, ίσως είναι αυτό που θέλεις. Πέφτει blackout, άρα μόνο θα ακούσεις. Να το αγνοήσεις, δεν σε συμφέρει. Πέφτει blackout, άρα δεν είναι αυτό που βλέπεις. Ίσως είναι αυτό που νιώθεις, ίσως είναι αυτό που θέλεις. Πέφτει blackout, άρα μόνο θα ακούσεις. Να το αγνοήσεις, δεν σε συμφέρει. Άμα αυτοί σοπάρες θα είναι σφαίρες σαν μπαζούκα. Κάνει μπαμ, ρήμες κάνει σαν βόμβες από στούκα. Όταν ραπάρω μούκα, στο τσουνάμι βούτα. Είναι τόσο δύσκολο που δεν υπάρχει συνθητούτα. Από νωρίς διάλεγω τον επόμενο. Κι αν το γνωρίζει αρχίζω το φλεγόμενο. Το flow με μπόουμα, περιόριστα upgrade. Είναι too late να το βρεις, είναι self-made. Άκου το beat αυτό πικάτικο. Δίχως τη φωνή μου ίσως είναι λίγο ανάλατο. Άτσα, λάκωτο, το έχω πιάσει εχμάλωτο. Έχω το 10 στα 10, άμα θέλεις πάτα το. Ξέχνα το, άστα το καιρικό φαινόμενο. Γράφε καταιγίδες και βροχές μ' ανελεγχόμενο. Στον πόλεμό τους, ποιος τα γράφει, ποιος τα λέει. Μα το δικό μου καιρικό φαινόμενο απρόσμενο. Πέφτει blackout, άρα δεν είναι αυτό που βλέπεις. Ίσως είναι αυτό που νιώθεις, ίσως είναι αυτό που θέλεις. Πέφτει blackout, άρα μόνο θα ακούσεις. Να το αγνοήσεις, δεν σε συμφέρει. Πέφτει blackout, άρα δεν είναι αυτό που βλέπεις. Ίσως είναι αυτό που νιώθεις, ίσως είναι αυτό που θέλεις. Πέφτει blackout, άρα μόνο θα ακούσεις. Να το αγνοήσεις, δεν σε συμφέρει. I suppose you ought to be going soon, before it gets dark. Oh no, I adore the blackout. The most thrilling encounters.